Απευθύνω θερμότατες ευχαριστίες στο Σεβασμιότητα Ποιμενάρχη σας, στο Σεβασμιότητα Μητροπολίτη Χαλκίδος κύριε Χρυσόστομο και αγαπητό εν Χριστώ αδελφό, διότι με προσκάλεσε να έρθω σήμερα στην πανήγυρη της Ιεράς Αυτής Μονής που γιορτάζει ο Όσιος Δαβίδ, ο γέρον και θαυματουργός, προστάτης και έφορος της Ιεράς Αυτής Μονής, και να έχουμε αυτήν την ευχαριστιακή σύναξή μας, αυτήν την υπέροχη πανδεσία την οποία κάνουμε σήμερα, μαζί με τους άλλους αδελφούς ιεράρχες, τον Μητροπολίτη Πατρών Χρυσόστομο, τον νέον Επίσκοπο Σκοπέλων Νικόδημων και βεβαίως τον Επιμενάρχη της Ιεράς Αυτής Μητροπόλεως, και λειτουργήσαμε στο καθολικό αυτό ναό της Ιεράς Μονής του Οσίου Δαβίδ, του Γέροντος και Θαυματουργού. Βεβαίως αισθάνεται ιδιαίτερη συγκίνηση, διότι ο Όσιος Δαβίδ έχει κάτι κενό μεταξύ της Ιεράς Αυτής Μητροπόλεως και της Μητροπόλεως την οποία με τη χάρη του Θεού διακονώ, δηλαδή της Μητροπόλεως Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου, γιατί όπως όλοι σας ξέρετε και χθες ο Σεβασμιότητας Ποιμενάρχης σας τόσο όσο και ο Σεβασμιότητας Μητροπολίτης Πατρών Χρυσόστομος αναφέρθηκαν σε αυτό το πνευματικό σύνδεσμο που υπάρχει μεταξύ των δύο Μητροπόλεων, διότι ο Όσιος Δαβίδ είχε γέροντα τον τότε, τον 16ο αιώνα, Μητροπολίτη Ναυπάκτου και Άρτης, όπως λεγόταν τότε, Ακάκιο, ήταν υποτακτικός του Μητροπολίτου αυτού, παρέμεινε στην Ναύπακτο, εκεί χειροτονήθηκε, και τοποθετήθηκε ακόμη και ηγούμενος στην Ιερά Μονή Κοιμής Θεοτόκου Βαρνακόβης, που τότε υπήγετο στην Ιερά Μητρόπολη Ναυπάκτου και Άρτης, και υπάρχει αυτή η πνευματική σχέση. Μάλιστα στην Ναύπακτο έξω από την πόλη υπάρχει ένας λόφος ο οποίος έχει αφιερωθεί στον Όσιο Δαβίδ, και ο προκάτοχός μου ήγηρε ιερό ναό επωνόματι του Οσίου Δαβίδ, ο οποίος απετελειώθη επί των ημερών μου, καθώς επίσης και ένα οίκημα το οποίο είναι τώρα ερευνητικό κέντρο, και κάποτε θα επιτελέσουμε τα εγγένεια ώστε να εορτάζεται και εκεί μεγαλοπρεπώς ο Άγιος Δαβίδ που ξεκίνησε από εκεί τη διακονία του. Όταν διαβάσει κανείς το βίο του Οσίου Δαβίδ, όπως το ξέρετε όλοι σας που έχετε επικοινωνία με την Ιερά Αυτή Μονή, ξέρετε ότι το χαρακτηριστικό γνώρισμά του ήταν η αδιάκριτη υπακοή στο γέροντά του. Το Μητροπολίτη τότε Ναυπάκτου και Άρτης Ακάκιο έκανε τελεία υπακοή, και εκείνος του ζήτησε την τελεία υπακοή, που δεν είναι απλώς μια πειθαρχία μέσα στην Εκκλησία μας. Και επειδή ήταν τέλειος υποτακτικός, στη συνέχεια έγινε και τέλειος γέρον της Ιεράς Αυτής Μονής και Άγιος. Αυτή είναι η σειρά των πραγμάτων. Πρώτα κανείς γίνεται τέλειος, ολοκληρωμένος υποτακτικός, κάνει υπακοή στο γέροντά του, λαμβάνει τη χάρη του Θεού, στη συνέχεια γίνεται και εκείνος γέροντας, ώστε να μεταδώσει αυτή την ευλογία και τη χάρη στους άλλους, και έτσι αγιάζεται και γίνεται Άγιος μέσα στην Εκκλησία. Οπότε αυτό το οποίο είπα προηγουμένως δείχνει ποια είναι η έννοια της υπακοής. Δεν είναι η κατάργηση του θελήματος απλώς ενός ανθρώπου, είναι η μεταμόρφωση του θελήματός του. Δεν είναι η κατάργηση της ανθρώπινης υπάρξεώς του, της προσωπικότητας όπως λέμε σήμερα, αλλά η υπακοή είναι απαραίτητη, και αυτή είναι η έννοια της, ώστε να μεταδοθεί μια γνώση και μια παράδοση. Σε όλα τα θέματα αυτό γίνεται της κοινωνικής ζωής. Ο μαθητής πρέπει να κάνει υπακοή στο δάσκαλό του, ο φοιτητής στον καθηγητή του, για να αποκτήσει τη γνώση. Έτσι μεταδίδεται η γνώση από γενιά σε γενιά. Ακόμη και σε όλα τα επίπεδα, στη στρατιωτική επιστήμη πρέπει να υπάρχει υπακοή, που λειτουργεί εκεί περισσότερο πειθαρχία, αλλά έχει και την έννοια της υπακοής. Για να μάθει κανείς την τέχνη,
και να σπουδάσει την επιστήμη την οποία να επιθυμεί να μάθει για να γίνει γνώστης και έπειτα να γίνει ωφέλιμος μέσα στην κοινωνία. Εδώ στην Εκκλησία η έννοια της υπακοής έχει την έννοια του να παραδώσει κανείς την παράδοση, την οποία έχει παραλάμβει. Αυτό που λέγει ο Απόστολος Παύλος πολλές φορές, παρέδωκα ό και παρέλαβον. Παραλαμβάνουμε την αποκάλυψη του Θεού και την παραδίδουμε. Παραδίδουμε αυτήν την εμπειρία της Θείας Ζωής. Και αυτό γίνεται ακόμη και σε ανθρώπινο επίπεδο. Όπως μεταφέρεται η βιολογική ζωή από γενιά σε γενιά, από ζωντανούς οργανισμούς. Δεν μπορεί κανείς να είναι πεθαμένος και να μεταδώσει τη ζωή τη βιολογική. Έτσι και η πνευματική ζωή μεταδίδεται από γενιά σε γενιά, από ζωντανούς πνευματικούς οργανισμούς, και αυτοί είναι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Αυτή είναι η έννοια της υπακοής, που δεν είναι υπακοή απλώς έναν άνθρωπο, αλλά είναι υπακοή στην Εκκλησία και την παράδοση της Εκκλησίας. Είναι αυτό το οποίο λέγει και γράφεται τουλάχιστον 7 φορές στο συνοδικό της Ορθοδοξίας, ότι ζούμε στην Εκκλησία κατά τα στον Αγίων Θεοπνεύστους Θεολογίας και το της ευσεβίας, το της ευσεβούς θεολογίας χάρισμα. Δηλαδή ζούμε μέσα στην το φρόνημα, ζούμε μέσα στην Εκκλησία με το ευσεβές φρόνημα της Εκκλησίας και την θεόπνευστη διδασκαλία των Αγίων. Δεν χωρίζονται οι Άγιοι από την Εκκλησία και φυσικά δεν χωρίζεται η Εκκλησία από τον Χριστό. Η Εκκλησία είναι το σώμα του Χριστού. Ο Χριστός είναι η κεφαλή της Εκκλησίας. Οι Άγιοι είναι τα μέλη του σώματος του Χριστού. Και όπως ένα σώμα, η βιολογική ζωή, το αίμα, πηγαίνει παντού σε όλα τα μέλη. Και αν ένα μέλος δεν θέλει να δεχθεί το αίμα, τότε ξηραίνεται και αποβάλλεται. Αυτό γίνεται και μέσα στην Εκκλησία. Όλος ο οργανισμός της Εκκλησίας, όλη η ζωή της Εκκλησίας, το ευσεβές φρόνημα της Εκκλησίας συνδέεται αναπόσπαστα με τις θεόπνευστες διδασκαλίες των Αγίων. Αυτή είναι η έννοια της υπακοής. Να παραλάβουμε την παράδοση του παρελθόντος, να την κρατήσουμε στο παρόν και να την διαφυλάξουμε. Και αυτή η παράδοση να μας διαφυλάξει και να μας αναγεννήσει και να τη μεταφέρουμε στις επόμενες γενιές. Είναι αυτό που λέγει ο Απόστολος Παύλος στους Χριστιανούς της Κορίνθου. «Εάν γαρ μυρίους παιδαγωγούς έχετε εν Χριστώ, αλλού πολλούς πατέρας. Εν γαρ Χριστώ Ιησού, δια του Ευαγγελίου, εγώ ημάς εγέννησα». Υπάρχουν οι παιδαγωγοί, αλλά και υπάρχουν οι πατέρες. Άλλο ο πατέρας που γεννά και άλλο ο δάσκαλος που μεταφέρει μια γνώση εξωτερική. Και λέει, έχετε πολλούς παιδαγωγούς, αλλά δεν έχετε πολλούς πατέρες. Γιατί? Διότι εγώ με τη χάρη του Θεού και του Ευαγγελίου σας γέννησα. Αυτή είναι η παράδοση της Εκκλησίας μας και αυτό είναι το μεγάλο θεολογικό ύψος, θα έλεγα το μυστήριο της υπακοής. Αναγεννά τον άνθρωπο, τον μεταμορφώνει τον άνθρωπο. Και βέβαια αυτό γίνεται με μια ιδιαίτερη μέθοδο. Όπως σε όλες τις ανθρώπινες επιστήμες υπάρχει μέθοδος, όπως για να μεταδώσει κανείς τη στρατιωτική τέχνη, έχει μέθοδο τι πρέπει να μεταδώσει και πώς να το μεταδώσει. Όπως ο δάσκαλος για να δώσει τη γνώση πρέπει να χρησιμοποιήσει την κατάλληλη μέθοδο για να τη μεταφέρει στα πνευματικά του, στα παιδιά του, στους μαθητές του, το ίδιο ακριβώς και μέσα στην Εκκλησία υπάρχει η μέθοδος με την οποία μεταδίδει κανείς αυτή την παράδοση, η οποία είναι ζωή εν Χριστώ, η εν Χριστώ ζωή. Και είναι απαραίτητο αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, γιατί είμαστε άρρωστοι πνευματικά. Από τότε που αμάρτησε ο προπάτορας μας και ο Αδάμ και η Εύα,
αμάρτησαν, τότε φτάσαμε στην παραφύσινη ζωή. Παραφύσινη ζωή είναι η ζωή μακριά από το Θεό. Γιατί ο άνθρωπος πλάστηκε για να έχει ορμή προς το Θεό. Και η θέλησή του είναι η ορμή της φύσεως που πρέπει να πορεύεται προς το Θεό διά του αυτεξουσίου και να γίνεται κατά χάρη και εκείνος Θεός. Χάσαμε αυτή την πορεία και αρρωστήσαμε πνευματικά. Όπως όταν κανείς αρρωσταίνει σωματικά, πρέπει να πάει σε ένα γιατρό και στο νοσοκομείο να κάνει τις εξετάσεις, να γίνει η διάγνωση και στη συνέχεια να χρησιμοποιηθεί η κατάλληλη μέθοδος θεραπείας για να θεραπευτεί. Το ίδιο ακριβώς γίνεται και μέσα στην Εκκλησία. Αυτή είναι η Ορθόδοξη Θεολογία. Και αυτή είναι η ζωή την οποία ζούμε στην Εκκλησία. Είμαστε άρρωστοι πνευματικά. Τι σημαίνει άρρωστοι πνευματικά? Σημαίνει αυτό που γράφει ο Απόστολος Παύλος στον ύμνο της αγάπης. Σήμερα η εορτή του Αγίου και του Αγίων Αργύρων, των εκ της Μικράς Ασίας. Και αν γιορτάζουμε σε μια εκκλησία των Αγίων Αργύρων, σήμερα θα ακούγαμε τον ύμνο της αγάπης. Να φτάσουμε στην αγάπη. Ποια είναι όμως αυτή η αγάπη? Ποια αγάπη υμνεί ο Απόστολος Παύλος? Το λέει προς το τέλος, φαίνεται σε όλη τη διοίκουσα έννοια. Λέει ότι η αγάπη ουδέποτε εκπίπτει. Ποια αγάπη δεν έχει μεταπτώσεις? Όλες οι ανθρώπινες αγάπες έχουν μεταπτώσεις. Σήμερα αγαπάμε και αύριο δεν αγαπάμε. Ποια είναι αυτή η αγάπη η οποία ουδέποτε εκπίπτει? Είναι η Θεία Αγάπη. Οπότε στον ύμνο της αγάπης, εκεί ο Απόστολος Παύλος μιλάει για τον άνθρωπο που απέκτησε, ενώθηκε με τον Θεό, έφτασε στην καταχάριν θέωση. Γι' αυτό και λέει στο ύμνο της αγάπης, η αγάπη ουζητήτα εαυτής. Εκείνος που έχει αγάπη δεν ζητά τα δικά του. Άρα η αγάπη αυτή δεν έχει μέσα της τη φιλαυτία. Υπάρχει μια αγάπη η οποία ζητήτα εαυτής. Είναι ιδιωτελής αγάπη. Και υπάρχει μια άλλη αγάπη η οποία είναι ανιδιωτελής, ουζητήτα εαυτής. Ακριβώς αυτή είναι η πνευματική αρρώστια. Έχουμε μια φιλαυτία η οποία κατά τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή είναι του σώματος άλογος φιλία. Όχι απλώς αγαπάμε τον εαυτό μας, αλλά το σώμα μας πάνω από την ψυχή. Είναι μια φιλαυτία και είναι μια ιδιοτέλεια, μια αγάπη η οποία έχει την ιδιοτέλεια. Και εκεί που υπάρχει η φιλαυτία, δεν μπορεί να υπάρξει φιλοθεία και φιλανθρωπία. Οπότε χρειάζεται να γίνει θεραπεία. Και η θεραπεία είναι η μετατροπή της ιδιωτελούς αγάπης σε ανιδιωτερή αγάπη. Να αγαπάμε όχι γιατί έχουμε κάποιο συμφέρον. Να αγαπάμε όχι γιατί θέλουμε να εκμεταλλευτούμε κάποιον. Να αγαπάμε γιατί θέλουμε να αγαπήσουμε. Διότι ο Χριστός αγαπά όλους και όταν γινόμαστε μέλη του σώματος του Χριστού πρέπει να αγαπούμε όλους. Και εδώ η υπακοή λειτουργεί ως θεραπευτική μέθοδο για να μάθουμε αυτήν την αγάπη, την ανιδιωτελή αγάπη. Και αν διαβάσει κανείς τους κανόνες της Πενθέκτης Οικουμενικής Συνόδου που παρουσιάζει εκεί το τι πρέπει να γίνεται μέσα στην Εκκλησία και πώς να διορθώνονται τα λάθη μέσα στην Εκκλησία, ο τελευταίος κανόνας, ο 102ος κανόνας, μιλάει για την ιατρική εν πνεύματι επιστήμη. Μέσα στην Εκκλησία υπάρχει μια ιατρική θεραπευτική, μια πνευματική θεραπευτική. Είναι η ιατρική εν πνεύματι επιστήμη. Και εκείνος που έχει την παράδοση, τη ζωή του παρελθόντος και την Χριστό ζωή, θεραπεύει αυτόν ο οποίος του κάνει υπακοή. Και λέγει αυτός ο ιερός κανόνας για τον πνευματικό ο οποίος είναι θεραπευτής, οικονομούντι σοφός, τον οποίο
τον προς την άνω λαμπροφορία καλούμενων άνθρωπων. Εκπληκτικός ορισμός. Ο άνθρωπος δημιουργήθηκε από τον Θεό και καλείται να συμμετάσχει στην άνω λαμπροφορία, την ουράνια Θεία Λειτουργία. Και ο πνευματικός πρέπει να τον οικονομεί σοφώς για αυτό το λόγο. Αυτή είναι η έννοια του πνευματικού πατρός. Και αυτή είναι η έννοια της υπακοής μέσα στην Εκκλησία. Είναι θεραπεία, επαναλαμβάνω, της ιδιωτελούς αγάπης του ανθρώπου, μάλλον για να αποβάλει την ιδιωτελή αγάπη και να φτάσει στην ανιδιωτελή αγάπη. Και αυτό είναι απαραίτητο και αναγκαίο, γιατί ζούμε σε μια εποχή υπερβολικής αλαζονίας, σε μια εποχή μετανθρώπου, δηλαδή οδηγούνται στο να φτιάξουν το μετανθρώπο, ο οποίος να είναι απλώς μια μηχανή που να έχει τέλεια μνήμη και τέλεια δυνατότητα να σκέφτεται, αλλά χωρίς να έχει σώμα, χωρίς να έχει ψυχή, χωρίς να έχει το Άγιο Πνεύμα. Αυτός είναι ο μετάνθρωπος. Ζούμε σε αυτή την εποχή που διακατέχεται από την απόλυτη ευδαιμονία και τον ειδονισμό και την ιδιοτέλεια. Σε αυτή την εποχή είναι απόλυτη ανάγκη η υπακοή στην Εκκλησία και στην διδασκαλία των Θεοφόρων Αγίων, για να θεραπευόμαστε, να γινόμαστε πραγματικά άνθρωποι θεούμενοι. Γιατί, διότι έτσι κλείθηκε ο άνθρωπος, να γίνει θεούμενος κατά χάρη. Ο Χριστός είναι θεάνθρωπος και εμείς ανανοόμαστε με τον Χριστό μέσα στην Εκκλησία, με τα Άγια Μυστήρια και κάνοντας υπακοή, υπακοή στον Πνευματικό Πατέρα. Αλλά αυτό δεν είναι, δεν σταματάει εκεί, υπακοή στον Επίσκοπο. Και στη συνέχεια υπακοή στην παράδοση της Εκκλησίας μας. Όχι μόνο υπακοή σε έναν πνευματικό πατέρα, ο οποίος είναι αποκεκομένος από όλη τη ζωή της Εκκλησίας και τον Επίσκοπο. Θα έλεγα ακόμη, για να μην νομίσετε ότι ομιλώ ιδιωτελώς, ούτε απλώς υπακοή στον Επίσκοπο, όταν ο Επίσκοπος δεν κάνει υπακοή στην παράδοση της Εκκλησίας. Όλα αυτά είναι ενωμένα με έναν υγιή τρόπο και ισορροπημένο τρόπο μέσα στην Εκκλησία. Αυτό έκανε ο Όσιος Δαβίδ. Έκανε υπακοή στον γεροντά του που ήταν και επίσκοπος. Έκανε υπακοή στην παράδοση της Εκκλησίας, στη ζωή της Εκκλησίας. Παρέλαβε όλη αυτή τη ζωή του παρελθόντος και τη μετέδωσε. Μέχρι σήμερα όλοι μας είμαστε ευεργετημένοι από την παρουσία, την εύκλεια και τη δύναμη του Οσίου Δαβίδ. Οπότε σε αυτήν την εποχή της πλήρους αλαζονίας, ιδιοτέλειας, την εποχή που ζούμε οι περισσότεροι κατά διαφόρους τρόπους την παραφύσιν ζωή, καλούμαστε από το παραφύσιν να φτάσουμε στο καταφύσιν και από το καταφύσιν στο υπερφύσιν. Και αυτό γίνεται με μια ιδιαίτερη μέθοδο που έχει η Εκκλησία, που είναι η κάθαρση της καρδιάς, ο φωτισμός του νου και η θέωση. Οποιαδήποτε εκκλησιαστική ζωή και οποιοδήποτε θεολογία έξω από τις βασικές προϋποθέσεις που είναι η θεραπεία του ανθρώπου διά της καθάρσεως, του φωτισμού και της θεώσεως, είναι όλα αυτά πλανεμένα. Αγαπητοί μου αδελφοί, και πάλι να ευχαριστήσω το Σεπτόπιμενάρχη σας και αγαπητό εν Χριστώ αδελφό, που μας έδωσε με το Σεβασμιότητα Μητροπολίτη Πατρών κύριε Χρυσόστομο τη δυνατότητα και την ευλογία να έρθουμε σήμερα σε αυτόν τον υπέροχο ναό, καθολικό και της Ιεράς Μονής του Ασίου Δαβίδ, και να παρακαλέσουμε τον Θεό να μάθουμε πώς δει εν τη Εκκλησία να ζούμε, πώς πρέπει να ζούμε μέσα στον χώρο της Εκκλησίας με υπακοή, για να γίνομαι κατά χάριν θεοί, δηλαδή Άγιοι. Αμήν.